Παίρνει εσύ κύριο να βίντεο να παίρνω εγώ το... Άσε μια φορά την πατήσει. Μάνο, κόψε όσο μπορεί. Όσο μπορεί, όσο, απαλά, όσο μπορεί. Εντάξει. Το βγάλει, εντάξει. Εκεί όσο μπορεί. Δεν πάει. Φωτογραφίες. Σταθερά, σταθερά το κάνει, σταθερά. Δώσε, κρέιτε. Σταθερός, μην αλλάζει τίποτα. Caterpillar. Σταθερά για να ξεφουρκώνει. Μόνο τους τροχούς, σταθερά, μην μας ανοίξει. Καινούργιος ο δροσοτρήρας. Οδοντροφία. Μάσα μα. Βίντεο. Αυτό έβλεπα τώρα. Πηγαίνετε λίγο στις άκρες, πηγαίνετε πίσω. Αυτό είναι διαφήμιση για τον 9,5 τον Xperia. Διαφήμιση για τον 9,5 τον Xperia. Και όλα αυτά για να σώσουμε δύο ανόητοι. Και όλοι πιάσαν στο σύντο και αυτοί πιάσαν την Άγκυρα, ρε παιδιά. Ρε μάνα, βάλε το μπλοκέ για να βγεις τώρα. Πάτα ρε το μπλοκέ εδώ μπροστά. Εσύ εδώ φίλε τι έκανε. Αεροδρόμιο. Ο επόμενος! Τώρα θα πει. Ο επόμενος θα περάσει. Αφού περάσαν αυτοί, σιγάρα. Κολλήσω εγώ.